Το πρώτο στάδιο αφορά πάντα τον προσανατολισμό των μαθητών και την ανάδειξη των παρανοήσεων που μπορεί να έχουν. Πρώτα δίνεται στους μαθητές ένα διαγνωστικό ερωτηματολόγιο με πολύ συχνές παρανοήσεις που υπάρχουν από τη βιβλιογραφία σχετικά με ζητήματα βιολογίας μικροοργανισμών, ανοσίας και γνώσης για τον εμβολιασμό. Το ερωτηματολόγιο αυτό φυσικά αποσκοπεί στην ανάδειξη των παρανοήσεων, ώστε ο εκπαιδευτικός να σχεδιάσει αποτελεσματικότερα το μάθημά του κατά σημείο που θα επιμείνει. Στη συνέχεια, χρησιμοποιούνται κάποιοι εκπαιδευτικοί πόροι, όπως στατιστικά δεδομένα, infographic, για την αποτελεσματικότερη εμπλοκή των μαθητών στο μάθημα, ώστε να καταστήσει αυτούς πιο ελκυστικό. Και συμπληρώνεται από τους μαθητές ένας πίνακας μαθησιακής πορείας, στον οποίο συμπληρώνουν τι θεωρούν οι ίδιοι ότι γνωρίζουν για το αντικείμενο και τι θα ήθελαν να μάθουν και αποθηκεύουν τις απαντήσεις. Στο πέρας του σεναρίου θα συμπληρώσουν τι θεωρούν και οι ίδιοι ότι απεικόμισαν, αναστοχαζόμενοι έτσι στη δικιά τους μαθησιακή πρόοδο. Απαραίτητες για την κατανόηση του μηχανισμού δράσης των εμβολίων είναι κάποιες βασικές γνώσεις βιολογίας μικροοργανισμών καθώς και νοσολογίας. Γι' αυτόν τον λόγο, οι μαθητές χειρίζονται κάποιες προσομοιώσεις και οπτικοποιήσεις σε ομάδες ώστε να εξοικειωθούν με τη δομή βακτηρίων και ιών, καθώς και με τους βασικούς μηχανισμούς και στάδια της ανοσολογικής απόκρισης του ανθρώπου. Κύριος στόχος είναι αυτές οι γνώσεις να συντελέσουν στην κατανόηση της βασικής αρχής λειτουργίας των εμβολίων από τους μαθητές. Δηλαδή, ποιο μέρος του μικροοργανισμού απαιτείται για ένα εμβόλιο, γιατί το εμβόλιο είναι ένα μέσο πρόληψης, τι προκαλεί στο νοσοποιητικό σύστημα και ούτω καθεξής. Αν οι μαθητές είναι γυμνάσιο ή λύκειο, αυτό αποτελεί ένα βασικό κριτήριο για την εμβάθυνση σε στοιχεία μικροβιολογίας και νοσολογίας που θα διδαχθούν. Αν μιλάμε για μικρές ηλικίες, προτείνεται να διδαχθούν τα απολύτως απαραίτητα μόνο και να μην δοθεί έμφαση σε λεπτομέρειες. Τέλος, οι μαθητές εξερευνούν μια διαδραστική οπτικοποίηση με τα στάδια κατασκευής και τον τρόπο δράσης 9 διαφορετικών τύπων εμβολίων και τα συγκρίνουν μεταξύ τους. Τους ανατίθεται ένα μικρό πρόβλημα, δηλαδή για υποθετικές περιπτώσεις μικροοργανισμών, ποιους τύπους εμβολίων θα θεωρούσαν καταλληλότερους και γιατί, εργάζονται σε ομάδες και επιχειρηματολογούν την απάντησή τους. Μπορούν προαιρετικά να απαντήσουν και σε έναν ενοιολογικό χάρτη ως ανακεφαλαίωση της συγκεκριμένης ενότητας, αν και αυτό προτείνεται για μαθητές λυκείου. Στη συνέχεια, οι μαθητές εισάγονται στην έννοια της ανοσίας αγέλης, δηλαδή πως ένα υψηλό ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης μπορεί να δώσει το απαραίτητο πλήθος εμβολιασμένων ατόμων που θα λειτουργήσουν ως ένα φράγμα απέναντι στον παθογόνο μικροοργανισμό και έτσι θα προστατέψουν και ένα μικρό ποσοστό ανεμβολίαστων. Κατά τρόπο που ο μικροοργανισμός, η ασθένεια δεν θα μολύνει τον συνολικό πληθυσμό. Οι μαθητές χειρίζονται μία διαδραστική προσομοίωση της ανοσίας αγέλης και διεξάγουν ελέγχους μελετώντας την επίδραση της μεταδοτικότητας της ασθένειας και της δραστικότητας του εμβολίου στο πόσο θα είναι το κρίσιμο ποσοστό, δηλαδή το ελάχιστο ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης ώστε να επιτευχθεί η ανοσία αγέλης. Στη συνέχεια μελετούν μια άλλη προσομοίωση που επιτρέπει τη μελέτη ανοσίας αγέλης σε βάθος χρόνου, δηλαδή μετά από αρκετές γενιές εφαρμογής προγραμμάτων παιδικού εμβολιασμού. Σε διαφορετικές περιπτώσεις βλέπουν πόσο είναι το κρίσιμο ποσοστό παιδικών εμβολιασμών ώστε να εξαλειφθεί πλήρως η ασθένεια σε βάθος χρόνου από τον πληθυσμό. Στη συνέχεια χρησιμοποιούν μία χρονογραμμή και εστιάζουν στην περίπτωση της ευλογιάς, που είναι η πρώτη και μοναδική ως τώρα ανθρώπινη ασθένεια που έχει εξαλειφθεί πλήρως μέσω του εμβολιασμού, καθώς και στην περίπτωση της ηλαράς, που επανεμφανίζεται σποραδικά λόγω ανόδου των αντιεμβολιαστικών απόψεων. Τέλος, οι μαθητές χρησιμοποιούν μια οπτικοποίηση που τους επιτρέπει να δουν πραγματικά δεδομένα για τις επιπτώσεις ασθενειών σε εμβολιασμένο και ανεμβολίαστο πληθυσμό, καθώς και των αντίστοιχων παρενεργειών από τα εμβόλια. Συγκρίνουν
τα ποσοτικά και ποιοτικά δεδομένα που τους δίνει η οπτικοποίηση και επιχειρηματολογούν σχετικά με την αναγκαιότητα ή μη διενέργειας εμβολιαστικών προγραμμάτων. Το τελευταίο σκέλος της εισαγωγής νέων εννόων και δεξιοτήτων αφορά στην εξοικείωση των μαθητών με την ανίχνευση της ψευδοεπιστημονικής πληροφορίας και της επιστημονικής παραπληροφόρησης. Αρχικά οι μαθητές εξοικειώνονται με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά ενός επιστημονικού και ψευδοεπιστημονικού κειμένου και τους δίνονται επιλεγμένα κείμενα επιστημονικά και ψευδοεπιστημονικά, στα οποία εφαρμόζουν κριτήρια ώστε να δουν κατά πόσο υπάρχουν σε αυτά χαρακτηριστικά πληροφόρησης ή παραπληροφόρησης. Τα κείμενα αυτά αφορούν τον εμβολιασμό στο πλαίσιο της πανδημίας COVID-19. Αφού λοιπόν εξασκηθούν στην εφαρμογή κριτηρίων σε πραγματικά κείμενα, οι μαθητές εργάζονται σε ομάδες όπου τους δίνονται 8 πολύ σύντομα αποσπάσματα από κείμενα σχετικά με τον εμβολιασμό, ποικίλης προέλευσης, επιστημονικής και ψευδοεπιστημονικής, και πρέπει να αξιολογήσουν την αξιοπιστία τους κάνοντας χρήση επιχειρημάτων. Και στη συνέχεια συζητούν τα αποτελέσματα στην τάξη. Η τεχνική που αξιοποιούν εδώ είναι και πάλι η κριτική ανάγνωση κειμένων, κατά την οποία οι μαθητές καλούνται να εντοπίσουν, να ερμηνεύσουν και να αξιολογήσουν πληροφορίες που υπάρχουν μέσα σε ένα κείμενο.